Έχω δει μια ταινία για τον Ιωάνν Καποδίστρια. Ποιος ήταν ο Ιωάνν Καποδίστριας? Ιωάνν Καποδίστρια γεννήθηκε στο Κορφού. Καταγωγής είναι 100% Αλβανός. Η οικογένεια του έχει έρθει από το Αργυροκάστρο και ακριβώς από τη Ζαγορία. Βλέπω ότι μιλάτε στα τηλεόραση, ταινίες κτλ. Και δεν σταματάτε να πείτε ότι είναι Έλληνας. Γεννήθηκε από καταγωγής Αλβανή. Έμαθε τα ελληνικά και τα ιταλικά πρώτα στο σχολείο. Δεν ήταν από μια πλούσια οικογένεια που φύγαν από το Αργυροκάστρο και πάνε σε ένα μέρος που είναι Βενεδίκ. Δεν πήγανε στην Ελλάδα. Αυτή την εποχή Κέρκυρα, Κορφού ήταν Βενετσιάν. Και ο Καποδίστριας έχει έρθει ξανά να δει τον Αργυροκάστρο το 1814 και ο κόσμος τον έχει δει σαν ήρωας και αυτός έχει δίνει χρήματα για να ανοίγουν σχολεία στα αλβανικά. Ο Καποδίστριας είναι η πρώτη στην Αλβανία να μιλάνε για ηλυρία και ηλυρισμός. Και έχει συναντηθεί μερικές φορές το Αλιπάστε Πελένα, οι άνθρωποι του Αλιπάστε Πελένα, οι άνθρωποι στην νότια Αλβανίας που έκαναν το πόλεμο του Τάνζιματ και δεν είναι τόσο Έλληνες που λέτε. Γίνεται υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας και δεν ήταν τόσο εύκολο να έρθει στην Ελλάδα. Αυτή την εποχή δεν ήταν τόσο Ελλάδα και σαν Αλβανός το βοηθήσαν οι Αλβανοί, οι Σουλιώτες, Μάρκο Μποτσάρη, Μαυρομιχάλης και οι Αρβανίτες. Τι ήθελε να κάνει ο Ιωάνν Καποδίστρια? Πρώτα ήθελε να κάνει ένα κράτος, πώς τα λέμε, να ενώσει Αλβανοί, Έλληνες και παραπάνω. Να κάνει une fédération balkanique, ας πούμε. Και οι Γάλλοι και οι Εγγλέζοι νομίζαν ότι ήρθε από την Ρωσία και ήθελε να κάνει, μήπως ήθελε να κάνει το Μεγάλη Αλβανία κτλ. Γιατί το σκοτώσαν? Γιατί έβαλαν το Μαύρο Μιχάλη από τη Μάνη? Μήπως ήταν Αρβανίτας? Πώς τον μαγειρεύαν, πώς το φτιάξαν από πίσω οι Γάλλοι και οι Εγγλέζοι να σκοτώσουν, και μόλις σκότωσε το Καποδίστρια μπήκε μέσα στη πρεσβεία της Γαλλίας. Αυτό θέλει να πει κάτι. Δεν είναι τόσο καθαρό πώς το σκοτώσαν, και αυτό που με νοιάζει εμένα είναι ότι οι Έλληνες και ο κράτος της Ελλάδας δεν έχει πει ούτε μια φορά ευχαριστώ για τον πόλεμο που έκαναν Αλιπάστε Πελένα, οι άνθρωποι του Αλιπάστε Πελένα και όλοι οι Αλβανοί, όλοι οι Αρβανίτες να κάνουν την Ελλάδα, και δεν σας σέβομαι, ότι νομίζω ότι δεν είσαστε τίμιος και οι Αλβανοί πριν
και οι Αλβανίτες είχαν καλά να μην παντρευτούν μια Ελληνίδα, γιατί ήξεραν ότι οι Έλληνες δεν είναι τόσο τίμοι, δεν είσαι τόσο κύριος. Μπορείς να το κάνεις ό,τι θέλεις για τους Έλληνες. Οι Έλληνες δεν ξέρουν να είναι κύριος, τίμιος, δεν είναι στο αίμα σας. Αυτό η ιστορία το έχει πει. Και έρθει ο καιρός, δεν μπορούμε να τρώμε το ψέματα και ό,τι θέλετε, δεν μπορούμε να ακούσουμε ότι η Ελλάδα έχει κάνει ό,τι θέλει. Έχει έρθει ο καιρός οι Αλβανοί να κάνουν ό,τι θέλουν και να δούμε που θα πάει η Ελλάδα. Δεν θα είναι οι Αλβανοί τόσο αγαπημένοι όπως ήταν. Αυτό δεν μπορεί να γίνεται. Δεν είναι δυνατόν. Και ακούω ότι λέτε ότι Μάρκο Μπότσαρης ήταν Έλληνας 2 γλωσσών, έφτιαξε μια λεξικό με 1500 λέξεις. Αυτό δεν μπορεί να πει ότι είναι Έλληνας και δεν ήταν Έλληνας. Να κάνετε Έλληνες με το ζόρι. Θα σας λέω ότι η Κέρκυρα, Κορφούς, πριν λεγόταν Ντράπνη. Ντράπνη οι Αλβανοί ξέρουν και οι Έλληνες πρέπει να το ξέρουν Ντράπνη τι σημαίνει. Ο Στραμπών λέει από τη Μακεδονία μέχρι τα Κέρκυρα είναι οι ίδιοι ανθρώποι, φοράνε τα ίδια ρούχα, έχουν ίδια μαλλιά, ίδια κοινωνία, έχουν διαφορετικές διάλεκτες. Δεν λέει πουθενά ότι είναι από Μακεδονία μέχρι στο Κέρκυρα, δεν λέει πουθενά ότι είναι Έλληνες. Και σταματάτε με ψέματα, δεν μπορούμε να ακούσουμε τέτοια ψέματα και όπως σας βοηθήσαμε να είσαστε κύριος, να είστε κράτος, έχουν κάνει τόσο από την Ελλάδα. Ζητάω να έρθουν οι τσάμιδες τα σπίτια τους και να μείνουν όπως ήταν και δεν μπορούμε να ακούμε τέτοια μαλακίες, τέτοιες ψέματα, δεν μπορούμε να, αν σας βοηθήσαμε, αυτό θα σταματήσει, δεν μπορούμε. Οι Αλβανοί οι Αλβανίτες δεν παντρευτήκαν με Έλληνες. Οι Αλβανοί νομίζαν ότι οι Έλληνες δεν είναι κύριος, δεν είναι τίμιος και η ιστορία το έχει πει αυτό. Και έρθει ο καιρός να σκέφτεται καλά και οι Αλβανοί να αλλάζουν πώς τους βλέπουν τους Έλληνες και να τους βλέπουν κανονικά και με ψέματα δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Το μέλλον πρέπει να σκεφτείτε τι έχει κάνει Καποδίστρια, Κολοκοτρώνη, όλοι αυτοί που σκοτωθήκαν μήπως όταν κάνουν το επανάσταση. Και η Γαλλία, η Γερμανία, η Αγγλία δεν έχουν θέση να κάνουν ό,τι θέλουν. Οι Αλβανοί δεν θα σας αφήσουν να κάνετε όπως έχετε κάνει και οι Έλληνες πρέπει να σκεφτούν καλά. Αυτό δεν είναι λόγια. Οι Αλβανοί τον έχουν καταλάβει και δεν θα προχωρήσουν όπως έχουν κάνει οι Έλληνες και δεν μπορούμε να τρώμε, οι Αλβανοί τρώνε τα ψέματα που λέτε στη τηλεόραση κλπ. Οι Αλβανοί κάποιες φορές λεγόταν, έχω ακούσει, οι Έλληνες είναι σαν γύφτης και η ιστορία έχει πει ότι δεν είσαστε κύριος. Ποτέ ούτε μία φορά δεν έχω ακούσει να λέτε συγγνώμη, ούτε μία φορά να λέτε ευχαριστώ για τους Αλβανούς, σας κάνα κράτας που είσαστε άνθρωποι σήμερα. Γεια σας.